Νέο γύρο διαπραγματεύσεων σηματοδοτεί η επίσκεψη Νίμιτς στην Αθήνα και η συνάντησή του με την Υπουργό Εξωτερικών την ίδια ώρα που ο Κώστας Καραμανλής έστελνε από το Μαξίμου μήνυμα στα Σκόπια να εγκαταλείψουν τις προκλητικές ρητορίες. Ευελπιστούμε ότι η νέα κυβέρνηση των Σκοπίων θα αφήσει οριστικά πίσω τις ρητορίες, τις προκλητικές ρητορίες και συμπεριφορές που επικράτησαν στην προεκλογική περίοδο. Ο ειδικός διαμεσολαβητής του ΟΗΕ υπογράμμισε ότι στη συνάντηση δεν τέθηκαν συγκεκριμένα ονόματα και ξεκαθάρισε ότι ο ίδιος δεν έχει ασχοληθεί με τα ζητήματα της μακεδονικής ταυτότητας και της μακεδονικής γλώσσας, ενώ εξέφρασε απεσιοδοξία για τις πιθανότητες εξέβρεσης λύσης μέχρι την ημερομηνία της 9ης Ιουλίου, που ξεκινάει η γραφειοκρατική διαδικασία ένταξης της Αλβανίας και της Κροατίας στο ΝΑΤΟ. Δεν θεωρώ ότι η διαπραγμάτευση αφορά την ταυτότητα. Θεωρώ ότι η διαπραγμάτευση αφορά το όνομα της χώρας. Η Ντόρα Μπακογιάννη υπογράμμισε ότι η Αθήνα επιθυμεί μια χωρίς αναιρέσεις συμφωνία που δεν θα επιδέχεται διαφορετικών ερμηνεών. Είναι προφανές ότι ως συμφωνία νοείται η τελική και οριστική, δηλαδή χωρίς αιρέσεις συμφωνία. Αυτό είναι σημαντικό, διότι δεν νοείται να υπάρχουν ασάφειες και αμφιβολίες ως προς την πλήρη εφαρμογή των συμφωνηθέντων. Ο ειδικός διαπραγματευτής θα επισκεφτεί αύριο τα Σκόπια.